Γεια σας παιδιά, έχω να σας ευχηθώ καλή χρονιά και χαρούμενο 2026. Και μαζί με αυτό, σε κάπου ή 16 Ιανουαρίου ή 20 Ιανουαρίου θα ανοίξει το New Game στο Μονοπλιό νομίζω. Και μαζί με αυτό θα δείτε τι παιχνίδια θα βάλουν μέσα. Όχι σαν games, new games λέγεται. Και θα σας πω και μπορεί να έχει, δεν ξέρω, ή 16 Γενάρη ή 20 Γενάρη, δεν ξέρω πότε. Θα σας πω, αλλά 12 Ιανουαρίου είναι τα γενέθλιά μου, έχω να σας πω. Και μην, όσοι θέλετε να μου πείτε καλή χρονιά, πείτε μου τη γνώμη σας στα σχόλια, ή εσύ πες μου τη γνώμη σας στα σχόλια. Μην είσαι περίεργο. Κάνε μου εγγραφή στο κανάλι Γιώργος Καλοκαίρης και για το New Games θα σε ενημερώσουμε για το πότε θα τοποθετηθούν εκεί τα παιχνίδια και για το πότε θα ανοίξει με το που μάθουμε ημερομηνία. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.